aprovado por Pedro Brás Corrales Sanguias e Socias Maria Seguintias, e Vidipliciás, Totelos Megales Aracostis, και πρέπει χριστιανοί να καθαριστούμε από την αμαρτία, έχοντας σαν παράδειγμα το πρότυπό της. Παράλληλα όμως, προετοιμάζει και την είσοδό μας τη Μεγάλη Εβδομάδα, με σκοπό να ζήσουμε όσο γίνεται μυστηριακά τις Άγιες ημέρες και να βιώσουμε τα σωτηριολογικά γεγονότα που θα εξελιχθούν. Σήμερα ακούσαμε να αποκαλύπτει ο Κύριος τους μαθητές Του τα μέλλοντα αυτό συμβαίνει. Με αυτή την προαναγγελία του πάθους Του, εξηγεί ότι θα παραδοθεί στους άρχοντες των Ιουδαίων, οι οποίοι και θα Τον καταδικάσουν σε θάνατο. Ο Κύριος πορεύεται προς το εκούσιο πάθος. Γνωρίζει ότι αντιμετωπίζει το πικρό ποτήριο του σταυρικού θανάτου και το βάπτισμα του φρικτού μαρτυρίου μέσα στο αίμα Του. Στο δρόμο που βαδίζουν προσπαθεί να προετοιμάσει και να εμψυχώσει για όλα αυτά τους μαθητές. Η πορεία διαρκεί. Ο Χριστός διδάσκει και οι μαθητές ακούνε, χωρίς όμως να κατανοούν. Τους προλέγει το σταυρικό του θάνατο, μα εκείνοι χωρίς να αντιλαμβάνονται την Αποκάλυψη, ποθούν και αναμένουν τιμητικές διακρίσεις. Η απάντηση του Κυρίου ήταν απλή και αυστηρή. «Ουκ είδατε τι αιτήστε, δεν ξέρετε τι ζητάτε, και η διευκρίνηση σαφής. Όστις θέλει είναι πρώτος, έστε πάντων έσκατος και πάντων διάκονος». Δηλαδή, αυτός που προηγείται στην άσκηση της αγάπης και της θυσίας, εκείνος θα αποδειχθεί μεγάλος ενώπιον του Θεού. Αδελφοί μου, μήπως και εμείς κάποιες στιγμές στη ζωή μας δεν ζούμε την ίδια κατάσταση και σύγχυση που είχαν οι μαθητές του Κυρίου? Σκεφτήκαμε ποτέ πόσο κατανοούμε και πόσο συμμετέχουμε σε όσα τελεσιουργούνται καθημερινά στην Εκκλησία μας? Ποια είναι η δική μας πορεία θυσίας και ταπείνωσης στη διακονία του άλλου? Διότι η θυσία για τον χριστιανό είναι η προσπάθεια να νικήσει τον εαυτό του και την αμαρτία για να μπορέσει να αγαπήσει τους αδελφούς. Πριν έρθει ο Χριστός στη γη, το μεγαλείο μετριόταν με το πόσους κανείς μπορούσε να εξουσιάζει, κατόπιν όμως με το πόσους μπορεί να διακονεί. Δηλαδή, κριτήριο της αγάπης πλέον δεν είναι η εξωτερική δύναμη που επιβάλλεται, αλλά η εσωτερική διάθεση θυσίας και διακονίας, της οποίας ο καρπός είναι πολλής. Ο Χριστός και πάλι σήμερα επήγεται του παθήν. Πώς είναι δυνατόν εμείς ως χριστιανοί να βαδίζουμε τον δρόμο του συμβιβασμού με κάθε τι αντίθετο και απάνθρωπο? Πορεία μας προς το πάθος και συμπόρευση με τον Χριστό σημαίνει μόνον προσωπική θυσία, αλλιώς δεν υπάρχει χριστιανική ζωή. Και θυσία είναι η καταπολέμηση των αδυναμιών μας. Καλούμαστε να νικήσουμε τα πάθη μας, να αποβάλουμε τον εγωισμό μας και να υποτάξουμε το θέλημά μας στο θέλημα του Θεού. Μόνον τότε θα έχει αντίκρισμα πάνω μας ο Λόγος του Κυρίου. «Ως εάν θέλει γενέστε μέγας, εν ημίν έστε ημών διάκονος». Ας θυμηθούμε τους Αγίους της Εκκλησίας μας, οι οποίοι με αυτό το πνεύμα και αυτή τη βιωτή ζωογόνησαν τις ανθρώπινες κοινωνίες, ομολογώντας έμπρακτα το όνομά Του και την ταυτότητά Τους. Αδελφοί, φτάσαμε στις ημέρες του Θείου Πάθους. Δε φταιούν και εμείς και καθαρμένες διανοίες, συμπορευθόμεν αυτό και συσταυρωθόμεν και νεκρωθόμεν δι' αυτών τες του βίου ειδονές, με τη συνείδηση ότι η πορεία προς την αληθινή δόξα και την Ανάσταση που ποθούμε περνά αποκλειστικά μέσα από το μονοπάτι του πόνου του Σταυρού. Αμήν.